Mi morasmo zaliti cveće. Έπρεπε να ποτίσουμε τα λουλούδια. Έπρεπε να ποτίσουμε τα λουλούδια. Mi morasmo pospremiti stan. Έπρεπε να τακτοποιήσουμε το σπίτι. Έπρεπε να τακτοποιήσουμε το σπίτι. Mi morasmo oprati posuđe. Έπρεπε να πλύνουμε τα πιάτα. Έπρεπε να πλύνουμε τα πιάτα. Moraste li vi platiti račun? Έπρεπε να πληρώσετε το λογαριασμό. Έπρεπε να πληρώσετε το λογαριασμό. Moraste li vi platiti ulaz? Έπρεπε να πληρώσετε είσοδο. Έπρεπε να πληρώσετε είσοδο. Moraste li vi platiti kaznu? Έπρεπε να πληρώσετε πρόστιμο. Έπρεπε να πληρώσετε πρόστιμο. Ko se moraše oprostiti? Ποιος έπρεπε να πει αντίο. Ποιος έπρεπε να πει αντίο? Ko moraše ići ranije kući? Ποιος έπρεπε να πάει νωρίς σπίτι. Ποιος έπρεπε να πάει νωρίς σπίτι? Ko moraše uzeti voz? Ποιος έπρεπε να πάρει το τρένο. Ποιος έπρεπε να πάρει το τρένο? Mi ne htedosmo ostati dugo. Δεν θέλαμε να μείνουμε πολύ. Δεν θέλαμε να μείνουμε πολύ. Mi ne htedosmo ništa piti. Δεν θέλαμε να πιούμε πολύ. Δεν θέλαμε να πιούμε πολύ. Mi ne htedosmo smetati. Δεν θέλαμε να ενοχλήσουμε. Δεν θέλαμε να ενοχλήσουμε. Ja htedoh upravo telefonirati. Ήθελα να κάνω ένα τηλέφωνο. Ήθελα να κάνω ένα τηλέφωνο. Ja htedoh upravo pozvati taksi. Ήθελα να καλέσω ένα ταξί. Ήθελα να καλέσω ένα ταξί. Ja htedoh naime ići kući. Ήθελα να πάω σπίτι. Ήθελα να πάω σπίτι. Ja pomislih, ti htede pozvati svoju ženu. Νόμιζα πως ήθελες να πάρεις τη γυναίκα σου. Νόμιζα πως ήθελες να πάρεις τη γυναίκα σου. Ja pomislih, ti htede pozvati informacije. Νόμιζα πως ήθελες να πάρεις τις πληροφορίες καταλόγου. Νόμιζα πως ήθελες να πάρεις τις πληροφορίες καταλόγου. Ja pomislih, ti htede naručiti picu. Νόμιζα πως ήθελες να παραγγείλεις πίτσα. Νόμιζα πως ήθελες να παραγγείλεις πίτσα.